Το brain regain βασίζεται και όταν πρωτοξεκίνησε, βλέπω εδώ τον Ορέστη Ομράν, έχω περάσει ατελείωτες ώρες Skype έξω από το Σαριτέ πριν ξεκινήσω, άγρια χαράματα, να μιλάω με παιδιά από όλο τον κόσμο για να κάνουμε τότε το brain game που συνενώθηκε με το brain regain. Αλλά αυτή η πρωτοβουλία δεν στηρίζεται στα λεφτά, δεν στηρίζει το κέρδος κανενός. Η σχέση που έχουμε με τις εταιρείες δεν έχει να κάνει ότι κάποιος κερδίζει, κάποιος παίρνει, έχει να κάνει γιατί όλοι έχουμε την ίδια φλόγα, όπως την βάλατε κι εσείς αυτή την πρωτοβουλία. Να κάνουμε κάτι για αυτή την πατρίδα. Ειδικά άνθρωποι που έχουμε ζήσει για πολλά χρόνια στο εξωτερικό και έχουμε ακόμη μεγαλύτερη, αν θέλετε, την ανάγκη, γιατί όταν είσαι μακριά, τα βλέπεις οροποιημένα όλα. Δεν βλέπεις τα κακά, βλέπεις μόνο τα καλά όταν είσαι μακριά. Πάμε να δούμε όμως τι λένε οι έρευνές μας. Λοιπόν, ξέρω ότι πολλές από τις εταιρείες, είτε είναι νοσοκομεία, είτε είναι φαρμακευτικές, ψάχνετε στελέχη, θέλετε να προσελκύσετε στελέχη από το εξωτερικό και γιατί είναι πάρα πολύ καλοί επαγγελματίες ή πολύ καλοί γιατροί, ενδεχομένως δίνετε πολύ καλά πακέτα, κίνητα επαναπατρισμού. Βέβαια, στη μελέτη μας, στην έρευνα μας δεν φάνηκε ότι ένα 75% δεν δίνει συγκεκριμένα και στάνταρ κίνητρα ως πακέτο επαναπατρισμού, αλλά νομίζω δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα, διότι υπάρχει Ελληνίδα μάνα. Το 66% όταν ρωτάμε. Επίσης, περίπου 7 στους 10 θέλουν να γυρίσουν από αυτούς που είναι στο εξωτερικό. Όμως, όταν τους λες γιατί θέλεις να γυρίσεις, δεν σου λέει γιατί μου έκανε μια σούπερ προσφορά το Έρικος Δινάν και θα δουλέψω με τον κολλητό μου που θα είναι νοσιολόγος και εγώ είμαι χειρουργός. Το καταλαβαίνω, είναι φανταστικό κίνητρο. Ούτε γιατί η MSD μου έκανε μια πολύ καλή πρόταση που είναι μια πολύ εθνική, μια πολύ μεγάλη εταιρεία κτλ. Το 66% στο γιατί θα επέστρεφες είναι γιατί είναι οι γονείς μου πίσω. Και νομίζω ότι μετά τον κορονοϊό αυτό έχει παίξει, δεν ξέρω, θα μας το πει και ο Υπουργός εδώ πέρα, έχει παίξει ένα σημαντικό ρόλο. Ίσως αλλάξαμε, αν θέλετε, και τις προτεραιότητές μας συνολικά ως άνθρωποι. Τι έχει σημασία για εμάς. Οπότε οι γονείς είναι το μεγαλύτερο κίνητρο και ισοσταθμούν στο 60% το ότι είναι η πατρίδα μου, αυτό που είπατε, η μία που ήταν στην Καλιφόρνια, εσείς, ότι εδώ νιώθετε ότι ηρεμεί η καρδούλα σας, πολύ λογικό, ένα 66% λέει γιατί είναι η πατρίδα μου και περίπου 60% λέει πάλι γιατί είναι οι ανθρώπινες σχέσεις, 50% συγγνώμη, λέει ότι είναι ανθρώπινες σχέσεις, αυτό που είπατε ότι μπορώ να πιω, να βγω με έναν φίλο μου για μία μπύρα. Δεν ξέρω αν είναι πολύ εφικτό αυτό στην Αθήνα. Νομίζω ότι δυστυχώς η ζωή στην Αθήνα πηγαίνει πολύ κοντά προς τα πρότυπα της ζωής σε ευρωπαϊκές χώρες. Οπότε εδώ υπάρχει ένα άλλο θέμα που το έχουμε συζητήσει εκτενώς και με τον Κώστα τον Κεσεντέ και με την Καταρίνα την Παλιλάκη και στο Διοικητικό Συμβούλιο και με τον Γιώργο τον Σοφιανό, πώς θα καταφέρουμε, και εδώ Υπουργέ πρέπει να κάνουμε μία σύμπραξη, κάποιοι από αυτούς που επιστρέφουν να πηγαίνουν στην περιφέρεια. Γιατί έχει την πραγματικά καλή ποιότητα ζωής και οι ανάγκες είναι πάρα πολύ μεγάλες και οι ευκαιρίες είναι πάρα πολύ μεγάλες. Οπότε λοιπόν νομίζω ότι το επόμενο στάδιο θα ήταν και ίσως η επόμενη έρευνα, γιατί ξέρουμε, ωραία, θέλουμε να γυρίσουμε πίσω. Ο καθένας για τους λόγους του, κυρίως για τη μάνα μας, για τους φίλους μας και για την πατρίδα μας. 1 στους 7 είναι με το ένα πόδι. Ένα 20% μόνο λέει ότι με αποτρέπουν οι χαμηλότεροι μισθοί. Ξέρουν ότι στην Ελλάδα δεν μπορούν να έχουν τους ίδιους μισθούς. Δεν έρχονται για τους μισθούς στην Ελλάδα. Δεν γυρνάμε για τους μισθούς. Γυρνάμε για άλλα πράγματα που για μας τον αξιακό μας κώδικα είναι πιο σημαντικό από το μισθό. Άρα νομίζω ότι είναι οι αξίες που σε κάνουν να γυρίσεις. Και πιστεύω ότι η επόμενη δράση μας πρέπει να είναι για την περιφέρεια. Πώς μπορούμε να ενισχύσουμε την περιφέρεια, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό για τη χώρα μας. Το να αισθάνονται και οι άνθρωποι που είναι στην επαρχία ότι έχουν την πρόσβαση σε ένα εξαιρετικό σύστημα υγείας, που είναι πολύ καλό, είναι πολύ γενναιόδωρο το σύστημα υγείας στην Ελλάδα, αλλά και σε καλούς γιατρούς. Δεν μπορούμε όλοι να γυρνάμε και να είμαστε στην Αθήνα.